I was here in Nicosia at the residence. I woke up early. I mean, before 6:30 I was already awake. And I had the phone, I was checking the news. And all of a sudden, I started getting those alerts about rocket fire in Israel. And there was like plenty of them. It was very unusual. I mean, we unfortunately suffered from time to time rocket attacks in Israel, but it was really massive. And this was the first indication that something is wrong. And then at around, I opened the television. I can have Israeli television here, and they were talking about those rocket attacks. And then at around 7:30, a first image appeared showing a white van stopping in the center of an Israeli city, the city of Sderot, and 5 or 6 armed people wearing black jumped off it with machine guns in their hand. And this is an image we never thought we'd see in Israel at all. This is how it started. It was a shock. It was a shock. And as the day progressed, we started getting more and more and more information, and everything, the reality as we knew it, changed in front of our eyes. I mean, this was something that I had never, in my worst nightmares, thought that I'll be seeing with my own eyes. Θα ήθελα να μου σχολιάσετε την επίθεση της Χαμάς στο Ισραήλ. Εγώ θα ήθελα να ξεκινήσω σχολιάζοντας κάτι άλλο. Ευχαριστώ που ήρθατε εδώ στο χώρο της Πρεσβείας να μου κάνετε αυτή την ερώτηση και φαντάζομαι και άλλες ερωτήσεις σχετικά με το Παλαιστινιακό. Αλλά θα ήθελα να σχολιάσω ότι πού ήσασταν τόσο καιρό, γιατί τώρα μας βρήκατε. 2,5 χρόνια γίνεται μια γενοκτονία εις βάρος του Παλαιστινιακού λαού, εθνοκάθαρση, σφαγή στον καταβλισμό Τζινίν, Νάμπλες, Ραμάλα, παντού. Δεν είδα κανέναν από εσάς να έρθει εδώ στην Πρεσβεία και να ζητήσει να ακούσει τη γνώμη της Παλαιστινιακής Αρχής, της Παλαιστινιακής Πρεσβείας για τα γεγονότα που διαμαρτύρονται στην Παλαιστίνη. Πρώτον. Δεύτερον, εσάς προσωπικά σαν δημοσιογράφος, δεν θυμάμαι να ήρθατε τη μέρα που εκτέλεσε ο Ισραηλινός στρατός εμψυχρό τη συναδελφό σας, τη Σιρίνα Μπαάκλη, και ανοίξαμε την πρεσβεία μας 3 μέρες να δεχτούμε τα συλληπιτήριά σας. Οι συναδελφοί της δεν ήρθατε. Και ένας από αυτούς που δεν ήρθανε είστε εσείς προσωπικά. Πάμε στο θέμα τώρα. Εγώ ήθελα να ρωτήσω τη γενική κοινή γνώμη, γενικώς, τι περιμένουν από τους Παλαιστίνιους, χωρίς να δικαιολογήσω κανέναν, χωρίς να πω στην ουσία, ούτε στρατιώτης είμαι, ούτε ξέρω από στρατιωτικά πώς έγινε η επιχείρηση και τι έγινε και ακριβώς πώς έγινε. Εγώ βλέπω ότι έναν Ισραηλινό στρατό κατέρευσε σαν χάρτινους πύργους, έτσι, μπροστά σε κάτι μαχητές της Χαμάς και τα λοιπά και αυτά. Αυτό δεν είναι το θέμα το δικό μου. Απλώς μου κάνει εντύπωση που όλος ο κόσμος πλέον συζητάει το Παλαιστινιακό σαν να ξεκίνησε 7 Οκτωβρίου. Και αυτό είναι μεγάλο λάθος και εμείς σαν Παλαιστίνοι και σαν διπλωμάτες δεν το δεχόμαστε. Το Παλαιστινιακό ξεκίνησε το 1948 με την Νάκπα, που δυστυχώς για μας αυτή η Νάκπα συνεχίζεται και δεν έχει σταματήσει. Θα ήθελα ένα σχολιασμό σας για την επίθεση της Χαμάς και τη σφαγή που πραγματοποιήθηκε στο Ισραήλ. Είναι μια εγκληματική ενέργεια καταδικαστέα από κάθε σόφρονο άνθρωπο επί της γης. Δεν μπορεί να γίνουν αποδεκτά στην εποχή μας αυτά τα φαινόμενα. Να βλέπουμε να εξαντλείται το μένος ανθρώπων εναντίον αθώων πολιτών, ανυπεράσπιστων παιδιών, γυναικών, γερόντων, που έλαβε χώρα
ως επιτοπλίστων σε μια ειρηνική εκδήλωση της νεολαίας. Αυτό είναι μια εγκληματική πράξη από μέρους της Χαμάς που νομίζω ότι δεν έχει, όχι νομίζω, είμαι σίγουρη ότι έχει καταδικάσει τη Χαμάς στα βλέμματα όλων των ανθρώπων. Καθημερινά υπάρχουν γεγονότα στη Παλαιστίνη που αξίζει το κόπο η γενική κοινή γνώμη να ασχοληθεί. Εγώ θα έλεγα κάτι που μπορεί να μην σας αρέσει. Αυτοί που διαλέξαν να είναι εχθροί μας, ενώ το Ισραήλ, έχουν στρατεύσει εναντίον μας τον Θεό, τη βίβλο, τον Χίτλερ, το ολοκαύτωμα, το Hollywood. Τώρα όμως προσθέθηκε και τα social media. Αυτά τα φρικτά πράγματα που ακούω και διαβάζω, που γράφονται στα site της Πρεσβείας από διάφορους, στα ελληνικά, Κύπροι, δυστυχώς. Εγώ να διαβάζω χθες μία κυρία να γράφει «Καλή τύχη Νετανιάχου», «Καθαρίστη τους». Πού ακούγεται αυτό? Ευχήθηκα εκείνη την ώρα να μην ήξερα ελληνικά για να μην το διαβάζω. Συγκινήθηκα σε τέτοιο βαθμό, επειδή έζησα πολλά χρόνια στην Ελλάδα και ξέρω τους Έλληνες και τους Κύπριους πώς σκέφτονται. Λυπάμαι. Εκτελήστηκε μια επιχείρηση από τη Χαμάς στο Ισραήλ. Καταρχήν να ξεκαθαρίσω έτσι, να σας βγάλω από τη δύσκολη θέση, αν είναι να με ρωτήσετε αν καταδικάζω κτλ. Γιατί τώρα οι δημοσιογράφοι στην Ευρώπη γενικά φωνάζουν τον Παλαιστίνιο διπλωμάτη για δύο λόγους. Το ένα, ή μάλλον έχουν στο μυαλό τους δύο πιθανότητες. Ή θα κάνει το λάθος και θα πει κάτι ακραίο, οπότε θα είναι εκμετάλλευση εύκολα εις βάρος τους Παλαιστινίους, ή θα βρεθεί σε δύσκολη θέση να καταδικάζει ή να μην καταδικάζει. Λες ότι αν καταδικάζουμε λύνεται το πρόβλημα και αν δεν καταδικάζουμε γίνεται πιο δύσκολο. Δεν είναι έτσι τα πράγματα. Εμείς από την εμπειρία μας που τόσα χρόνια είμαστε θύμα της οργανωμένης τρομοκρατίας στο Ισραήλ, δεν έχουμε ενδιασμούς, δεν έχουμε το παραμικρό να πούμε ότι δεν θέλουμε να βλέπουμε αίμα και πτώματα. Στο Αφγανιστάν, στο Ιράκ, στη Λιβύη, παντού. Δεν θέλουμε, δεν μας αρέσει. Εγώ προσωπικά συχαίνομαι να βλέπω αίμα και πτώματα. Βαρηθήκαμε να μετράμε πτώματα. Σήμερα σκοτώθηκαν 7 Παλαιστίνοι, χθες 11. Δηλαδή γίναμε αριθμοί. Οπότε δεν έχει όφελο αυτό το πράγμα να απαντήσω και να λέω και να εξηγώ πώς είναι η Χαμάς. Η καταπίεση αυτά φέρνει. Δεν λέμε ότι η αντίδραση φέρνει αντίδραση, η δράση φέρνει αντίδραση. Αυτό συμβαίνει. Παραπάνω δεν ξέρω πώς έγινε και τι έγινε. Νομίζω οι επόμενες μέρες θα μάθουμε διάφορα πράγματα και αρκετά πράγματα για το πώς έγινε αυτή η επιχείρηση και τι σημαίνει αυτή και τι επιπτώσεις θα έχει αυτή η επιχείρηση. I believe they will wipe off Gaza because in Gaza all these people are hiding behind innocent people and the only way to fight the terror is to finish it for now and forever. That's it. It has to be part of the history. Innocent people should live in a normal countries, under democracies and normal life. Terrorists either should die or go to prison. No other options. Clear. כי טוב אדוני לעולם חסדו, והדור ודור אמונתו, תפילה להעניק הטוב, ולפני אדוני ישפוך שיחו. Και ο άμαχος Παλαιστινιακός λαός, τι θα γίνει? I believe that the world is very big and they all have roots. In Egypt, in Lebanon, in Iraq, in Iran, they're more than welcome to move to any country where they come from. They cannot stay on our borders and wait for our government and the Israel country to feed them and support them and to deliver and to grow under their children's houses terrorists to attack and kill our people. This cannot be allowed anymore. Σας άκουσα με προσοχή. Θέλω να διευκρινίσω ότι ήρθα εδώ πέρα γιατί έχουμε ένα νέο πόλεμο μπροστά μας. Έτσι. Φλέγεται η Μέση Ανατολή.
είχαμε μια φοβερή σφαγή, κατά την άποψή μου, από τη Χαμάς στο Ισραηλινό έδαφος, γι' αυτό έθεσα... Το ίδιο γίνεται και από το Ισραήλ στη Γάζα αυτή τη στιγμή. Ρίξτε μια ματιά στη τηλεόραση και δέστε αν θέλετε. Τώρα, αυτά τα πτώματα, ο μεγαλύτερος είναι 5 χρονών. Ο μεγαλύτερος. Εχθές δόθηκε εντολή, ακούστε προσεκτικά τι θα σας πω, δόθηκε εντολή από το Ισραήλ στα Ηνωμένα Έθνη. Okay. Να μετακινηθεί ο μισός πληθυσμός της Γάζας από τη μία περιοχή στην άλλη. Έτσι, απλά. Και όταν μετακινήθηκαν, τους βομβαρδίσαν στη διαδρομή και σκοτωθήκαν 70 άτομα και τραυματίστηκαν 300 άτομα. Πού είναι οι πολιτικοί που έχουν συνείδηση να μιλάνε για αυτό που έγινε, να καταδικάζουν αυτό που έγινε, να καταδικάζουν όμως και τι γίνεται στη Γάζα. Και όχι μόνο χθες και προχθές. Πολλά χρόνια. Από το 1948, εγώ αυτό με ενοχλεί. Ότι αρχίσατε εσείς οι δημοσιογράφοι και ασχολείστε με το Παλαιστινιακό από 7 Οκτωβρίου. Γιατί? Είσαστε λίγο άδικος, επιτρέψτε μαζί μας. Μπορεί. Και ο ελληνικός και ο κυπριακός λαός έχουν σταθεί στον πλευρό των Παλαιστινίων. Μιλάω για και για τα μέσα. Για social media που γράφουν αυτές τις μέρες και για εφημερίδες και για τηλεοράσεις κτλ. Εγώ είμαι 2,5 χρόνια. Ήρθατε, με είδατε. Σας είπα πριν από λίγο, ξέρω ότι σας έβαλα σε δύσκολη θέση. Ήρθατε να μπείτε στη λιβετήρια της συναδελφός σας, τη Σιρήνα Μποάκλη, που την εκτελέσανε ψυχρό μπροστά στις κάμερες. Δεν βγήκε ούτε μία ανακοίνωση να καταδικάζει αυτό το πράγμα. Και είχαμε ανοίξει την πρεσβεία 3 μέρες. Και οι επίτηδες το έκανα εγώ. Και είπα στα παιδιά, σημειώστε ποιος δημοσιογράφος θα έρθει. Κανένας δεν ήρθε. Γιατί? Ακόμα και αν... Έχει διαφορά το εβραϊκό αίμα από το Παλαιστινιακό. Είναι το ίδιο χρώμα. Σε καμία περίπτωση. Έχετε δίκιο στο ότι το αίμα δεν έχει διαφορά. Αλλά δεν μπορώ να βάλω στην ίδια μοίρα τη δολοφονία μιας δημοσιογράφου με τη σφαγή αυτή που είδαμε, βάρβαρη, φρικαλαία. Δεν ξέρω με τι λόγια ένας κοινός ανθρώπινος πολιτισμένος νους μπορεί να δικαιολογήσει αυτή τη σφαγή. Γίνεται επιχείρηση στη Γάζα και πριν από τη Γάζα έγινε μια επιχείρηση μέσα στο Ισραήλ και γίνεται άλλη επιχείρηση να αλλάξουμε τους ρόλους. Το θύμα να είναι θήτης και ο θήτης να είναι θύμα. Israel is a law-abiding country. We operate according to international law. When you are having a military operation, in some cases, you have civilian casualties. Israel does not have a policy of targeting civilians. Just the opposite. We do whatever we can to try to prevent civilians from getting hurt. Even now, even under the current situation when the blood is boiling, still Palestinian civilians are being given a warning so they can stay away from places we are going to hit, because we have no desire, we have no intention, we have no policy of trying to hit innocent civilians. Still it happens. I cannot say that it happens, but every person can understand the difference between casualties that happen unfortunately, casualties that we are in no way happy about the fact that it happens, and the rejoicement, the happiness, the barbaric joy that was displayed by those people in Gaza when they saw the barbaric acts of the targeted hitting, targeted killing of civilians by Hamas. Every person understands the difference between these two. These people came with the purpose of murdering civilians. This was the purpose of what they were doing. This was their intention. They came to do it. This is not Israel's intention. Never. Never. You know, if we were not been attacked by Hamas, people in Gaza could have lived freely. We have no intention of going into Gaza or killing people in Gaza. We left Gaza in 2005. In Gaza, there was not a single Israeli soldier or a single settlement. We left Gaza, and they're still coming after us to kill our civilians. I think that every person can understand this difference. Περιμένατε εσείς
τέτοια φρικαλαιότητα από τη Χαμάς? Ναι, την περίμενα, γιατί δεν είναι η πρώτη φορά που δείχνει το προσωπείο της η Χαμάς, έστω και αν επιδιώκει να εμφανίζεται ότι εκφράζει τον Παλαιστινιακό αγώνα. Ο Παλαιστινιακός αγώνας είναι κάτι εντελώς διαφορετικό. Υπήρξαν δύσκολες στιγμές, υπήρξαν και άλλες βαρβαρότητες στο παρελθόν από μέρους Παλαιστινίων. Θα χρησιμοποιήσω τον όρο Παλαιστινίων μαχητών. Εκείνα τα χρόνια ήταν διαφορετικά τα πράγματα, όπως για παράδειγμα η σφαγή των αθλητών του Ισραήλ στο Μόναχο στους Ολυμπιακούς εκείνης της εποχής. Τώρα ο όρος μαχητής δεν ταιριάζει καθόλου στην Χαμάς. Είναι ένοπλη συμμορία. We knew that the people are very cruel. Back in 2007, just as an example, when Hamas took by force the Gaza Strip from the Palestinian Authority, the cruel behavior he displayed against Palestinians, against the policemen and of the Palestinian Authority, was quite shocking. He took young policemen, Palestinians, 20-year-old, 21-year-old, and he shot them in the kneecap, one after the others, to make them invalids, to put them in wheelchairs. He took some of those of the officers, took them to a 14-tall residential building, and he threw them off the roof. So we knew that they are very cruel. We knew that they have no consideration to human lives, Israelis, but also Palestinian. And still we were shocked. Still we were shocked. The images and the footage that comes out of what happened this Saturday, I can't even tell you what, it's that makes you sick to the stomach. They tied up children to each other and shot them in the head. They raped women and then they killed them and they stepped on their bodies. They took a pregnant woman, they cut her stomach, took the baby out, cut off his head. I mean, I have no words. I have no words to describe this. These are not human beings. This is not just terror. This is a crime against humanity. This is what it is. No civilized person, no human being can look at it and in any way find anything that would justify such a behavior. To see these pictures and to understand that this is animals, this is not human being. They all has to be arrested and be destroyed 100%, and wherever they are, whether they're hiding under the tunnels, under the hospitals, behind children's, the world will arrest them one by one and take care of them in a very strong hand. This is the way I understand. Otherwise, we are all in a very big danger. It's a time to take a big action. Υπάρχουν πολλές υπερβολές. Υπάρχουν fake news που λέτε στη γλώσσα σας. Υπάρχουν πολλά πράγματα. Είναι δυνατόν δηλαδή να μιλάμε για βιασμούς? Ποιος θα ήταν αυτός που θα έμπαινε μέσα με κίνδυνο τη ζωή του και θα πήγαινε να κάνει βιασμούς? Για όνομα του Θεού. Άλλωστε ξεκινήσανε ήδη κάποια μέσα που σέβονται το επάγγελμά τους. Ξεκινήσανε ήδη και μιλάνε για fake news. Και μιλάνε ότι πώς παρασύρθηκαν στο να λένε όλες αυτές τις πράξεις, που σίγουρα έγιναν κάποια πράγματα, αλλά όχι αυτό το πράγμα. Νεκρά παιδιά υπάρχουν, έτσι, σφαγμένα παιδιά υπάρχουν. Στην Παλαιστίνη δεν υπάρχουν. Αυτό δεν σημαίνει ότι δικαιολογούνται και ο άλλος που θα σφάξει. Δεν δικαιολογώ εγώ. Με αυτή τη λογική, αν μπουν οι Ισραηλινοί τώρα και σφάξουν ένα παιδί, θα δικαιολογείται γιατί οι άλλοι σφάξαν. Όχι. Δεν θέλω το συμψηφισμό. Σας το είπα από την αρχή. Αλλά θέλω να σας πω ότι εδώ ο πρόεδρος της Αμερικής, ο κύριος Biden, που είναι λογικά πρέπει να είναι θωρακισμένος από τους συμβούλους και από τους ανθρώπους που είναι, να μην μπει κάτι
χωρίς να είναι σίγουρος. Είπε για σφαγή μικρών παιδιών και που τους κόψαν τα κεφάλια και τα λοιπά και αυτά. Μετά από 2 ώρες το μάζεψε. Βγήκε η ανακοίνωση, επίσημη ανακοίνωση από το Λευκό Οίκο. Όταν το είπε όμως, ακούστηκε. Και από ποιον ακούστηκε? Από το στόμα του πλανητάρχη. Έπεσε θύμα. Ο ίδιος έπεσε θύμα παραπληροφόρησης. There are plenty of shocking stories. One of them, just as an example, just comes to my mind. There are a brother and a sister. She's 10 years old, he's 6 years old. They were with their father and the father's girlfriend in one of those villages. The mother, the parents are divorced, was in a city in the central part of Israel. And when the terrorists came to the house of the family, the father came out, all he had was an axe and a knife, so he tried to defend his family, and the terrorists shot dead both him and his girlfriend. And the children were under the cover inside the shelter. And the terrorists went into the shelter and they lifted the cover and they saw the 2 children there. But this time they didn't kill them. They killed many other children, but these 2 children they didn't kill them. Just put the cover on them back and they left. And this 10-year-old girl stayed there, and the first thing she did was call her mother in the other city. And she told her, no, they just shot my father dead and his girlfriend, and I'm here with my brother in the shelter and I don't know what to do. And I can imagine the horror of the mother. And there's no way of getting them out of there. There is no way of getting the children out of this place. And for 3 hours, they were together on the line. Most of the time, they were silent because the girl said, I hear voices outside, voices in Arabic, I don't want to speak. So they just were together on the line, breathing together for 3 hours. Now, this is not the most shocking story. There are plenty of more stories, but I'm trying to imagine myself, as this mother on the line, between life and death of her children. The horror is unimaginable. These 2 children were saved eventually. But this is just a small drop of so many horrible stories. And there's not a house in Israel that doesn't know somebody that was either killed or injured or taken hostage. I had a friend. We served together in the army 30 years ago. He was a paramedic, and he heard the shooting outside of his house in one of the cities in the southern part of Israel. And a paramedic, the first thing, his instinct was to run out and see if he can help somebody. So he ran out and they shot him dead. And the neighbor found him later on, just outside the house where he lived. So this is someone I know personally. He was in my wedding, I was in his wedding. And this is just one story. There's not a house in Israel that doesn't know somebody personally that was involved in this. So this is a national trauma. This is what it is. Πώς εξηγείται το ότι οι μυστικές υπηρεσίες του Ισραήλ, που είναι φημισμένες σε όλο τον κόσμο για την αποτελεσματικότητά τους, δεν πήρε χαμπάρι μια πολύμηνη προετοιμασία και ένα τέτοιο φοβερό χτύπημα? This is a question that every person in Israel asks himself also. We don't have the answer for this yet. And at the moment, we are focusing all our efforts and all our attention on making sure that our military action now that is being taken against Hamas will be a successful one.
There will be time for investigation. There will be time to try to find out what went wrong. And I think that nobody doubts the question that something went very wrong here. But we are not at this stage at the moment. People would want answers, and answers will be given after this war is over and after we would win this war. Ξέρετε τι πληθυσμό έχει η Παλαιστίνη? Δεν το ξέρετε. Είμαστε 14 εκατομμύρια. Είμαστε 14 εκατομμύρια και είμαστε αποφασισμένοι να αγωνιστούμε όσο πιο σκληρά χρειάζεται. Με όλα τα νόμιμα μέσα που διαθέτουμε για να απελευθερωθούμε και να ζήσουμε με αξιοπρέπεια. Όπως όλοι οι λαοί, δεν θα δεχθούμε να πάμε στο νεκροταφείο της ιστορίας που είναι για τους αδικημένους, τους κακομοίριδες που κάθονται με σταυρωμένα χέρια. Όχι, με ψηλά το κεφάλι θα δώσουμε τον ωραίο αγώνα που δίνουμε, τον δίκαιο αγώνα που δίνουμε, δεν ζητιανεύουμε συμπαράσταση από κανέναν. Ποια η σχέση Παλαιστινίων-Χαμάς? Η Χαμάς καταδυναστεύει τους Παλαιστίνιους όπως καταδυναστεύει και το πνεύμα κάθε ελεύθερου ανθρώπου επί της γης. Οι Παλαιστίνοι τρέμουν την Χαμάς, τη φοβούνται. Τώρα μπορεί να ακούσουμε ότι γίνονται πανηγυρισμοί ή οτιδήποτε άλλο. Είναι η ενστικτώδης αντίδραση ενός λαού που ζει μέσα στην καταφρόνια, μέσα στη φτώχεια, μέσα στη μιζέρια για ολόκληρες δεκαετίες. Από το 1948 οφείλουμε να το δούμε αυτό το πράγμα και συνεπώς κάθε ενέργεια που γίνεται εναντίον των κατακτητών πριν περάσει από τα φίλτρα της αξιολόγησης της όσον αφορά την βαναυσότητα και την άναδρη συμπεριφορά μπορεί να προκαλέσει κάποιες αντιδράσεις πανηγυρισμού. Αλλά δεν είναι η φυσιολογική αντίδραση του Παλαιστινιακού λαού, ο οποίος είναι ένας φιλιρινικός, καλοκάγαθος λαός, ο οποίος θα ήθελε να ζει εν ομονία και να ευημερήσει. Αυτό το έχουμε στερήσει, δεν το έχουμε αφήσει το παραμικρό παράθυρο ελπίδας σε αυτόν τον κόσμο. Ποια η σχέση Παλαιστινίων-Χαμάς? Δεν κατάλαβα την ερώτηση. Τι εννοείται? Αν η Παλαιστίνη... Χαμάς είναι ένα μέρος του Παλαιστινιακού λαού. Οι Παλαιστίνοι στηρίζουν τη Χαμάς και η Χαμάς δεν είναι τόσο πολεμάει για τους Παλαιστίνιους. Δεν είναι τόσο απλά τα πράγματα και δεν ξέρω αν θα μπορέσω να σας απαντήσω έτσι. Γιατί η ερώτηση είναι πολύ... Αν υποστηρίζουν, αν η Χαμάς είναι η Παλαιστίνη κτλ. Όχι, δεν είναι έτσι τα πράγματα. Η Χαμάς είναι ένα μέρος του Παλαιστινιακού λαού. Το οποίο όμως φέρονται... Έχουμε διαφωνίες. Προσέξτε, η Φατάχ με τη Χαμάς δεν είναι κοινό μυστικό. Ξέρουμε ότι έχουμε διαφορετικές πολιτικές, έχουμε διαφωνίες. Και δεν μας αρέσει καθόλου αυτό. Πρέπει να είμαστε ενωμένοι. Αλλά δεν είμαστε ούτε ο πρώτος ούτε ο τελευταίος λαός στην ιστορία που έχει διχασμό. Είχαμε και έχουμε και ευχόμαστε κάποια στιγμή να βρεθούμε ενωμένοι, να αγωνιστούμε χέρι-χέρι που λέμε για το καλό της πατρίδας. Αυτή τη στιγμή, αν έχετε εικόνα, τι επικρατεί στη Λωρίδα της Γάζας? Παλαιστίνοι και Χαμάς είναι μαζί μια γροθιά έτοιμοι να αντιμετωπίσουν ό,τι έρχεται? Η επίθεση δεν γίνεται εναντίον της Χαμάς, εναντίον του Παλαιστινιακού λαού. Και σας το είπα στην αρχή, ότι γίνεται έγκλημα πολέμου, εθνοκάθαρση, η ενοκτονία. Αυτά τα παιδιά που σκοτώνονται δεν είναι ούτε Χαμάς, ούτε Φατάχ, δεν ανήκουν σε καμία οργάνωση. Οι άνθρωποι χθες που δέχτηκαν την εντολή και μπήκαν στα αυτοκίνητά τους και μετακινήθηκαν μετά από την εντολή που έδωσε το Ισραήλ στα Ηνωμένα Έθνη κτλ. Και τους βομβαρδίσανε. Αυτή είναι Χαμάς. Δηλαδή μην δημιουργήσουμε λάθος εντυπώσεις. Ποια πιστεύετε ότι είναι σήμερα η κατάσταση που επικρατεί στη Λωρίδα της Γάζας μεταξύ Παλαιστινίων και Χαμάς μετά από αυτό το χτύπημα και μετά το ανελαίητο σφυροκόπημα των Ισραηλινών? Κανείς δεν μπορεί να το προσδιορίσει, κύριε Δημόπουλε, γιατί οι Παλαιστίνοι φοβούνται. Έτσι, οι Παλαιστίνοι αυτή τη στιγμή είναι υποδιωγμών. Πρέπει να σπεύσουν, να φύγουν, να τρέξουν προς τον νότο. Είναι ενδεχόμενο να προσδοκούν και στήριξη από την Χαμάς. Είναι ενδεχόμενο να είναι το μοναδικό τους στήριγμα. Δεν μπορώ να κρίνω αυτή τη στιγμή ένα λαό ο οποίος βρίσκεται υπό κυνηγητό. 1,5 εκατομμύριο ζήτησε το Ισραήλ χτες να φύγουν μέσα σε μία μέρα. Σήμερα δηλαδή πρέπει να έχουμε 1,5 εκατομμύριο πρόσφυγες. Και αυτοί οι πρόσφυγες πού θα μπουν? Στο Χαν Ιούνις? Θα μπουν στη Ράφα? Υποχρεωτικά θα πιέσουν προς την κατεύθυνση του Σινά. Μόνο εκεί μπορούν να φτάσουν οι Παλαιστίνοι και να υπάρξει ένα στοιχειώδες
ξεκαθάρισμα μέσα στη Γάζα, που θα είναι και τελειωτικό, δεν πρόκειται να γυρίσουν αυτοί ποτέ, και να νιώθουν και μια στοιχειώδη ασφάλεια. Αλλά όπως έχω πει και σε άλλη δήλωσή μου, το ΣΥΝΑ ελέγχεται από τους αδελφούς μουσουλμάνους. Ως επιτοπλίστων ελέγχεται από τους αδελφούς μουσουλμάνους. Η εμπειρία της Αιγύπτου δεν είναι εκείνη που θα ανέμενε κανείς για ένα κράτος. Άστε που ακούσαμε ότι και ο Αλσίσι είναι μέλος της αδελφότητας των μουσουλμάνων. Αυτό δείχνει και την άγνοια μας γενικότερα. Αλλά είναι ως να μετακινούνται από τη σκύλα στη χάρη. Hamas, his charter calls for the destruction of the state of Israel. He believes that there should be a Palestinian state everywhere between the Mediterranean and the Jordan River. This is his dream, this is his goal, this is what he wants to achieve. And he was simply exercising what he believes in. Why didn't they think of what would be the consequences? They thought very well about the consequences. They knew very well what was going to happen, but they just don't care. It's not that they don't care about the lives of Israelis. They don't care about the lives of their own people. As I said before, Hamas was in power in Gaza since 2007. What were the things that he focused on? Bettering the life of Palestinians? Getting them jobs? Getting investment? Making their life better? Or getting more rockets, more missiles, more people, more guns, more weapons to kill more Israelis? For them, killing Israelis is a much more important thing than helping their own people. That's very clear to me. Now, are there also some strategic goal behind this? We have to remember, Hamas is one of the proxies of Iran. When you want to understand what's going on in the Middle East, you need to look at Tehran. The Iranians have several proxies in the region: Hezbollah, Hamas, Islamic Jihad, the Houthi in Yemen, and others. I don't know, I can't put my finger, I don't know what was the immediate trigger for this and why it happened, but it's clear that Iran has a policy that it wants to implement, and for example, the improvement of relations between Israel and Arab countries is not good for Iran. So if they can sabotage this, it's an opportunity. I don't know what was the reason for them to do it now. Maybe they had an opportunity, I don't know. But does this very much goes hand in hand with their policy, with what they want to achieve, with their determination to destroy Israel? Very much so. Very much so. This is the enemy we are dealing with. They are not interested in peace. They're not interested in negotiation. They have a vision, they have a dream, and they are doing what they can to fulfill it, no matter who pays the price for it. Το σχέδιο είναι να διώξουν τους Παλαιστινίους από τα εδάφια τα δικά τους και να έρθουν στη θέση τους οι έπικοι, οι φανατικοί. Για τους έπικους τι λέτε? Στη Δυτική Όχθη. Ας μην μιλάμε μόνο για τη Γάζα. Στη Δυτική Όχθη. Ξέρετε τι κάνουνε? Ξέρετε ο υπουργός της κυβέρνησης Νετανιάχου, ο Μπεν Γκεφίρ, αυτός πήγε στη Χαουάρα. Είναι μια πόλη δίπλα στην Άμπλος. Ο ίδιος έδωσε την εντολή στους έπικους που μένουν εκεί, όχι μόνο παράνομα, προκλητικά παράνομα. Και τους είπε κάψτε τους. Και κάψαν ολόκληρη τη Χαουάρα. Τη Τουρμασαΐα, ένα χωριό πάλι στη Δυτική Όχθη, που όλοι τυχαίνει να είναι όλοι χριστιανοί Ορθόδοξοι, που ζούσαν στην Αμερική και όταν φτάσανε στο σημείο να είναι σε σύνταξη κτλ., ήρθαν στο χωριό τους και χτίσανε ωραία σπίτια και το κάψανε αυτό ολόκληρο. Κανείς δεν λέει τίποτα.
we are not leveling Gaza. This is not the strategy. We are making sure that every place in Gaza that is painted by Hamas colors, meaning every infrastructure in Gaza that was used by Hamas, by this terrorist organization, is a legitimate military target. So every workshop, every warehouse, every command center, every communication center that Hamas was using is a legitimate military target, and we will bring it down. It's not the entire Gaza Strip, it's only legitimate military targets that we are hitting, and that's what we are going to do. Methodically and very accurately, that's what we are going to do. I have no doubt that in this process there will be difficulties for the local population. I cannot at the moment point out exactly to what solutions will be found for the humanitarian needs of the population. But as I said before, we are operating according to international law, and I am certain that there will be solutions found in due time to make sure that we can mitigate and we can minimize whatever harm or difficulties are caused to the civilian population. But we are very much focused now on achieving our military goals in this justified war against an enemy which is an enemy not just of Israel, but it's an enemy of humanity. Η υποκρισία έκανε κακό. Η υποκρισία της διεθνούς κοινότητας έκανε δύο κακά, δύο άσχημα πράγματα. Το ένα εις βάρος των Ισραηλινών και το άλλο εις βάρος μας. Εις βάρος των Ισραηλινών τους έδωσε το δικαίωμα να πιστέψουν ότι είναι κράτος υπεράνω. Δεν τους ρωτάει κανείς, δεν τους λέει κανείς τίποτα, δεν τους κάνει κανείς κριτική. Ώστε το κράτος του Ισραήλ να συμπεριφέρεται με προκλητικά και με αλαζονία. Αυτό τους έκανε κακό. Γιατί ξέρετε, και σε προσωπικό επίπεδο και σε εθνικό επίπεδο η αλαζονία πληρώνεται. Σε εμάς, το κακό που μας έκανε αυτή η επικρισία που λέω, ότι μας έβαλε σε μας έβαλε σε απελπιστική κατάσταση. Φτάσαμε στην απελπισία. Η πολιτική του Ισραήλ σαν επεκτατική δύναμη αντιμετωπίζεται πολύ απλά. Πρέπει να δεχτεί πιέσεις. Και από φίλους και από εχθρούς. Τώρα οι εχθροί υποτίθεται είμαστε εμείς. Οπότε αφήστε το πάνω μας αυτό. Οι φίλοι, όπως είναι η Κύπρος, όπως είναι η Ελλάδα, όπως είναι διάφορες χώρες, που βάλανε τις Ισραηλινές σημαίες σε όλη την Ευρώπη, στα κτίρια κτλ. Και αυτά. Δεν τους βοηθάτε τους Ισραηλινούς έτσι. Πρέπει να λογικευτούν, πρέπει να συμμορφωθούν, πρέπει να ακούσουν συμβολές από αυτούς που τους αγαπάνε, ότι δεν πάει έτσι. Το Παλαιστινιακό πρέπει να λυθεί. My daughter is doing her mandatory military service. Women in Israel have to do a military service. What she volunteered to do, and it was not now, it was when she started her military service, was to join a combat unit. This is not a must. You need to, as a woman, you can volunteer to do this, and she volunteered. She wanted to be in a unit which she felt is making a bigger contribution to Israeli society and to the country. So this was her decision. When she told me this back then, it was more than a year ago, more than a year ago, I felt, you know, whatever every father I think would feel. It's a combination of pride and of concern. But I told her, you are a big girl now, it's your decision, it's what you want to do, and I will support you in this. On Saturday, when this terror attack took place, she was at home. She was called back that same day to a military unit, and at the time when we speak, she's actually about 6 kilometers away from the Gaza Strip. She's actually guarding now one of the villages that was infiltrated by the Hamas terrorists. Of course, I'm concerned. No, it's only natural, and
I try to speak with her every day if I can, to make sure everything is okay. But I think that it was today that it really, it really hit me. My ex-wife called me today on the phone. She was very emotional and she started the conversation by crying. And the first thing that came to my mind was something happened to my daughter. This was the first reaction that I had, which was not the case. No, she was very emotional, my ex-wife, because she just participated in the funeral of one of the people that was one of the young soldiers that was killed in this attack. But I could feel the horror, just holding my heart at this moment. So yes, I'm the ambassador here. We have a lot to do here, we have a lot to work, and most of the time I'm very much busy with this. And all the time I remind myself, she's a fighter, she's a trained soldier, she knows how to use the weapon, she's with her team, they are all fighters, so I know I can trust her, I know I can rely on her, but at the same time, she's my little girl. That's it, that's how I feel. Από τις 45 επισκέψεις σας στη Λωρίδα της Γάζας, ποιες είναι αυτές οι εικόνες, ποια είναι αυτά τα περιστατικά που έχουν αποτυπωθεί στη μνήμη σας και δεν θα ξεχάσετε ποτέ? Πάρα πολλά περιστατικά, δεν πρόκειται να τα ξεχάσω. Η εικόνα που μου μένει ανεξίτηλη και την είδα ξανά και ξανά στην τηλεόραση είναι ενός πατέρα να τρέχει με ένα παιδί από το οποίο αιμορραγεί στην αγκαλιά του και να έρχεται στο νοσοκομείο και να είμαι εκεί να περιμένω να το παραλάβω. Δηλαδή όταν είδα αυτή την εικόνα πρόσφατα στην τηλεόραση ήταν το déjà vu ξανά και ξανά και ξανά και ξανά. Δεν μπορώ να αποβάλω αυτή την εικόνα. Βεβαίως η πιο σημαντική ιστορία που θυμάμαι από τη Γάζα είναι όταν μου έφεραν ένα παιδάκι με σφαίρα στον εγκέφαλο, στο κρανίο, και μη έχοντας επαρκείς γνώσεις νευροχειρουργικής είχα πάρει τηλέφωνο ευτυχώς εκείνη τη μέρα λειτουργούσαν τα τηλέφωνα, τον διευθυντή της νευροχειρουργικής κλινικής εδώ στη Λευκοσία, τον κύριο Διέτη, και μου δίνει οδηγίες. Και έτσι χειρούργησα εκείνο το παιδάκι και σώθηκε. Αν είχατε μπροστά σας έναν Ισραηλινό στρατιώτη πάνωπλο που είναι έτοιμος να μπει και να επιχειρήσει στη Λωρίδα της Γάζας, τι θα του λέγατε? Λέτε να μην έχω βρεθεί σε αυτή τη θέση? Έχω βρεθεί. Εγώ είμαι από το κατεχόμενο, από τη Δυτική Όχθη. Εγώ έχω φυλακιστεί όταν ήμουν 14 χρονών. Μαθητής στο σχολείο. Φυλακίστηκα. Βασανίστηκα. Έφαγα ξύλο. Ποιο ήταν το παράπτωμά σας? Θα σας πω ποιο ήταν. Εγώ με μία ομάδα από το σχολείο, σε μαθητές, το βράδυ πήγαμε στο σχολείο, στο κτίριο του σχολείου και βάλαμε την Παλαιστινιακή σημαία. Μας πιάσανε. Μας πιάσανε μετά από κάποιες μέρες. Και φυλακίστηκα 1 χρόνο. Τι μου λέτε? Έχω βρεθεί σε αυτή τη θέση που λέτε. Τίποτα στρατιώτης Ισραηλινός ή απλός πολίτης θα το έλεγα λογικευτείτε. Εμείς δεν ζητάμε τίποτα παράξενο. Δεν ζητάμε τίποτα. Εμείς αδικαιολόγητα είμαστε λογικοί. Αδικαιολόγητα θα έλεγα. Σας το είπα πρωτήτερα. Δεχθήκαμε το 1/4 από την ιστορική Παλαιστίνη. Το 1/4 από την πατρίδα μας. Το δεχθήκαμε. Και δεν το δέχονται οι ίδιοι. Τι άλλο ζητάει ο κόσμος από τους Παλαιστίνιους? Δηλαδή, τι πρέπει να κάνουμε? I don't think there's a single word I can say to the terrorist. I don't consider him to be a human being. I don't consider him to be a person. There's no point in wasting words on him. He is like an alien to me. We don't belong to the same species. To a Palestinian, I would express hope. The hope that we can live together like
two nations that want to coexist in peace together without the desire to kill each other, desire to hurt each other. I know that the vast majority of Israelis is interested in this. We want to have peace with our neighbors. I still want to believe, but it becomes more and more difficult for us, that also the majority of Palestinians want to live side by side with us and not just get rid of us. There's nothing much more than this I can say. Ο μόνος πολιτικός του Ισραήλ που έχει φτάσει πολύ κοντά στο να υπογράψει μια συμφωνία με την Παλαιστίνη ήταν ο Ισχάκ Ραμπίν. Τον θυμάστε. Ποιος τον σκότωσε τον Ισχάκ Ραμπίν? Εδώ δεν υπάρχουν φήμες. Ποιος τον σκότωσε? Τον σκότωσε ένας Ισραηλινός. Μάλιστα ήταν σε μια προεκλογική συγκέντρωση στο Τελαβίβ, νομίζω, ανέβηκε στην εξέδρα και τον εκτέλεσε. Και εκεί σταμάτησαν όλα.